Όμως σε αυτή τη συναρπαστική ατμόσφαιρα του διαδικτύου υπάρχουν και κίνδυνοι. Γι' αυτό ας μιλήσουμε για το πώς μένουμε ασφαλείς στο ψηφιακό κόσμο. Η ασφαλής χρήση του διαδικτύου είναι βασική προϋπόθεση για να απολαμβάνουμε την τεχνολογία και μια δεξιότητα που πρέπει να αποκτήσουμε και να ενισχύσουμε. Ας δούμε ποιοι κίνδυνοι υπάρχουν στο ψηφιακό κόσμο και πώς προστατευόμαστε, με απλούς τρόπους και ακολουθώντας κάποιες βασικές αρχές, όπως τις πιο κάτω. Εγκαθιστούμε λογισμικό κατά των ιών, antivirus, και το αναβαθμίζουμε. Δημιουργούμε ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης. Δεν ανοίγουμε ποτέ μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και τα συνημένα τους αν δεν γνωρίζουμε από πού προέρχονται. Δεν πατάμε σε ύποπτους συνδέσμους. Δεν δημοσιεύουμε προσωπικά στοιχεία στο διαδίκτυο. Δημιουργούμε αντίγραφα ασφαλείας των δεδομένων μας. Μαθαίνουμε να αναγνωρίζουμε τις ασφαλείς ιστοσελίδες. Ενημερώνουμε με τις τελευταίες εκδόσεις των υπολογιστή μας. Έχουμε πάντα ενεργοποιημένο τον τοίχο προστασίας Firewall. Σημαντικό και με πολλά αστεράκια για να το θυμόμαστε πάντα. Οι κυβερνητικές υπηρεσίες, τράπεζες, κυπριακά ταχυδρομεία, ΣΥΤΑ, ΑΕΚ, υδατοπρομήθεια και άλλοι οργανισμοί δεν ζητούν ποτέ ευαίσθητες πληροφορίες ή επιβεβαίωση στοιχείων μέσω τηλεφωνικής επικοινωνίας, ηλεκτρονικού μηνύματος ή μηνύματος στο κινητό, όπως φαίνεται στις πιο κάτω περιπτώσεις οι οποίες αποτελούν απάτη. Μήνυμα στο κινητό, δήθεν από τράπεζα. Απάτη. Ηλεκτρονική απάτη σε βάρος πολιτών καταγγέλει το τμήμα φορολογίας. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Υπάρχουν ύποπτα στοιχεία στο email που βλέπουμε. Ποια εντοπίζουμε? Δείτε πιο κάτω τις απαντήσεις, τις οποίες ελπίζουμε να έχετε ήδη εντοπίσει. Ας μην ξεχνάμε ότι η πρόληψη είναι καλύτερη από τη θεραπεία. Ας υιοθετήσουμε την πρακτική της συχνής σάρωσης του υπολογιστή μας για ιούς. Διαρκεί μόνο 10 δευτερόλεπτα και μας κρατάει ασφαλείς. Ενημερωνόμαστε περαιτέρω από τις πηγές, τους συνδέσμους, των οποίων θα βρείτε πιο κάτω. Τελειώνοντας με το θέμα της ασφάλειας στο διαδίκτυο, σας προτρέπουμε να παρακολουθήσετε ένα εξειδικευμένο μάθημα μέσω της πλατφόρμας ηλεκτρονικής μάθησης του ΚΕΠΑ. Ας πάρουμε μια πρώτη εικόνα για το τι θα μάθουμε. Καλωσορίσατε στο ψηφιακό μάθημα Ασφαλές Διαδίκτυο. Σας ευχόμαστε καλή πλοήγηση και καλή επιτυχία στην ολοκλήρωση του μαθήματος. Επιλέξτε έναρξη για να ξεκινήσετε. Τα τελευταία χρόνια έχουν αυξηθεί πολύ οι απάτες μέσω διαδικτύου και πολλά άτομα έχουν εξαπατηθεί και χάσει χρήματα. Για να μην γίνετε κι εσείς θύμα των hackers, θα δούμε μαζί πώς να ασφαλίζετε τα email σας, πώς να πλοηγείστε με ασφάλεια στο διαδίκτυο, πώς το κακόβουλο λογισμικό μολύνει τον υπολογιστή και τις κινητές συσκευές σας, πρακτικές συμβουλές για ασφαλείς κωδικούς πρόσβασης σε ιστότοπους και μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έρχεται στον υπολογιστή ή στο κινητό σας ένα email σαν αυτό. Επιλέξτε την απάντηση που θεωρείτε σωστή. Η απόφασή σας δεν είναι σωστή. Δείτε στη συνέχεια το γιατί. Να θυμάστε ότι οι κυβερνητικές υπηρεσίες, οι τράπεζες, τα κυπριακά ταχυδρομεία, η ΣΥΤΑ, η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου, η Υδατοπρομήθεια και άλλοι οργανισμοί δεν θα σας ζητήσουν ποτέ ευαίσθητες πληροφορίες ή και επιβεβαίωση στοιχείων μέσω email, SMS ή τηλεφώνου. Βρείτε ολόκληρο το μάθημα στο πιο κάτω σύνδεσμο.